Στη δεύτερη ώρα του μαθήματος αρχιτεκτονικής ΙΤΑ-Y2 θα δούμε κάποια πρακτικά παραδείγματα τόσο όσον αφορά την μονοσήμαντη απεικόνηση, την οποία ξεκίνησα να σας δείχνω την προηγούμενη ώρα και εξηγώντας τα διάφορα τμήματα στα οποία χωρίζεται μία διεύθυνση μνήμης, έτσι ώστε να μπορέσει το σύστημα να επιλέξει το πλαίσιο που θα αναζητήσει την πληροφορία, καθώς και το μπλοκ της κύριας μνήμης που έχει αντιστοιχηθεί σε αυτό. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι η κρυφή μας μνήμη μοιάζει με αυτή την δυσδιάστατη, όπως βλέπετε εδώ, απεικόνηση. Η δυσδιάστατη μορφή που βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια της κρυφής μνήμης έχει να κάνει και με τον ορισμό του γιατί τα πλαίσια στην αγγλική ορολογία της κρυφής μνήμης ονομάζονται lines. Όπως βλέπετε σε κάθε πλαίσιο, οι λέξεις από τις οποίες αυτό αποτελείται έχουν τοποθετηθεί οριζόντια. Έχουν τοποθετηθεί οριζόντια. Πόσες λέξεις τέτοιες έχει κάθε πλαίσιο, εφόσον τα μη bit είπαμε ότι καθορίζουν το πλήθος αυτών των λέξεων, έχουμε συνολικά 2 εις την μη λέξεις. Εδώ έχουμε αποσιοποιητικά, μπορεί να φανταστείτε. Σε αυτό το σημείο που έχουμε ονομάσει ως ετικέτα και του οποίου οι διαστάσεις είναι νη πλην κάπα bit, ένα πεδίο που αποτελείται από νη πλην κάπα bit, θα αποθηκευτεί το πιο σημαντικό τμήμα της διεύθυνσης που αναζητούμε κάθε φορά πηγαίνοντας σε αυτό το πλαίσιο. Προσέξτε ότι οι διευθύνσεις που αναφέρομαι είναι διευθύνσεις κύριας μνήμης, δεν είναι διευθύνσεις κρυφής μνήμης, κύριας μνήμης. Εδώ λοιπόν έχουμε στο πλαίσιο νούμερο 1 κάποιο άλλη ετικέτα που μπορεί να έχει αποθηκευτεί και ούτω καθεξής. Έρχεται λοιπόν μία νέα διεύθυνση. Εγώ τι μπορώ να κάνω? Σπάω αυτή τη διεύθυνση σε 3 τμήματα. Το ένα τμήμα είναι τα μη λιγότερο σημαντικά bit που καθορίζουν τη λέξη μέσα στο πλαίσιο. Τα κάπα bit επιλέγουν, τα κάπα επόμενα bit πηγαίνοντας όπως κοιτάμε τη διεύθυνση από το δεξιότερο που είναι το λιγότερο σημαντικό ψηφίο προς το περισσότερο σημαντικό ψηφίο, τα επόμενα κάπα bit φτιάχνουν τον αύξον αριθμό του πλαισίου. Πάω λοιπόν στον αύξον αριθμό του πλαισίου, αλλά πριν πάω με τα μη λιγότερο σημαντικά bit να δω και να διαβάσω ή να γράψω μέσα στο πλαίσιο, κοιτάω πρώτα την ετικέτα. Ποια είναι η ετικέτα? Είναι τα νη πλην κάπα πιο σημαντικά bit της διεύθυνσης, αν ταιριάζουν με αυτό που έχει ήδη αποθηκευθεί εδώ. Αυτός είναι ο αλγόριθμος που ουσιαστικά ακολουθείτε. Και θα το δείτε με παράδειγμα παρακάτω. Πρέπει να το προσέξετε γιατί είναι από τα χαρακτηριστικότερα παραδείγματα σαν ασκήσεις που μπορώ να σας ζητήσω και στο τέλος. Για να δούμε λοιπόν. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε μία κρυφή μνήμη των 32 λέξεων. Αυτό τι σημαίνει? 32 λέξεις αφού έχω μέσα σε κάθε πλαίσιο σημαίνει ότι θέλω 2 εις την 5η bit, μάλλον θέλω 5 bit, γιατί 2 εις την 5η μου κάνει 32, για να επιλέξω μία από αυτές τις 32 λέξεις. Κατά συνέπεια, το μη, συγγνώμη, λάθος. Έχω κάνει ένα λάθος, τα 32 λέξεις δεν είναι μέσα σε ένα πλαίσιο, είναι όλη η διάσταση της κρυφής μνήμης. Έστω λοιπόν ότι όλη η κρυφή μνήμη είναι 32 λέξεις όλοι και όλοι. Έχει πλαίσια των 2 λέξεων, άρα το 2 ίσον 2 εις την πρώτη, άρα μη ίσον 1, με ένα bit μόνο μπορώ να διαλέγω αν την πρώτη ή τη δεύτερη λέξη μέσα από το πλαίσιο θα προσπελάσω. Και οι διευθύνσεις είναι των 12 bit. Αφού λοιπόν έχω πλαίσια των 2 λέξεων, πόσα πλαίσια συνολικά έχει η μνήμη των 32 λέξεων? 32 δια 2, 16. Άρα έχουμε κρυφή μνήμη με 16 πλαίσια. Πώς βγάζω αύξον αριθμό για 16 πράγματα? Με 4 bit, 2 στην τετάρτη μου κάνει 14. Άρα το κάπα που διαλέγει το πλαίσιο της κρυφής μνήμης είναι 4. Είναι 4. Και οι ετικέτες είναι ό,τι περισσέψει πλέον. Αφού μου είπε ότι έχω 12 bit, από τα 12 αφαιρώ ένα που είναι για την επιλογή της λέξης μέσα στο πλαίσιο, αφαιρώ 4 που είναι για την επιλογή του πλαισίου και τι μένει? Μένουν 7 bit ακόμα
τα οποία τα χαρακτηρίζω ως ετικέτα. Για να δούμε λοιπόν αν η κεντρική μονάδα επεξεργασίας με βάση αυτή την κατηγοριοποίηση που κάναμε ζητήσει για παράδειγμα την διαδική διεύθυνση. Προσέξτε παιδιά, εδώ σας τα δίνω ως διαδική διεύθυνση κατευθείαν, αλλά στην εξέταση μπορεί να σας δοθεί 16δική διεύθυνση. Και θα πρέπει να είστε σε θέση να κάνετε μετατροπή από το 16δικό στο διαδικό και αντίστροφα, τουλάχιστον, για να μην πω και από το 10δικό σε άλλα συστήματα διαδικό ή 16δικό. Μην το ξεχνάτε αυτό, αν δεν είστε συνηθισμένοι ήδη στη μετατροπή μεταξύ αυτών των συστημάτων, φροντίστε να το συνηθίσετε όσο το δυνατόν γρηγορότερα, θα σας βοηθήσει. Ας πούμε λοιπόν ότι όλη αυτή εδώ είναι η διεύθυνση. Και τι την έχω κάνει, την έχω χωρίσει σε τμήματα σύμφωνα με τις διαστάσεις αυτές εδώ. Το μη μου είπε ότι είναι 1, άρα το τελευταίο ψηφίο το βάζω τέρμα δεξιά και το χωρίζω με μία παύλα, προσέξτε παύλα είναι, δεν είναι μείον, με μία παύλα με το επόμενο τμήμα που είναι τα κάπα bit. Το κάπα είναι 4. Και τα υπόλοιπα 7 που περισσεύουν είναι η ετικέτα. Έστω λοιπόν ότι το σύστημα ζήτησε αυτή τη διεύθυνση. Για να σας θυμίσω πώς κάνουμε τη μετατροπή από το διαδικό στο 16δικό, στην εκφώνηση της άσκησης θα μπορούσε να σας είχα πει ότι έστω ότι θέλουμε να προσπελάσουμε τη διεύθυνση 6, 9. 6, 6, 9. Αυτή η διεύθυνση του 16δικού είναι. Το 6 αντιστοιχεί στο 0, 1, 1, 0, το επόμενο 6, 0, 1, 1, 0 και το τελευταίο 1, 0, 0, 1 που είναι το 9 στο 16δικό. Θα σας είχα πει λοιπόν, έστω ότι θέλουμε την 6, 6, 9. Πέστε μου ποιο πλαίσιο θα αναζητηθεί, ποια θα είναι η ετικέτα που θα αναζητηθεί και ποια από τις δύο λέξεις του πλαισίου θα προσπελαστεί. Η νούμερο 0 ή η νούμερο 1. Αυτό που θα κάνατε είναι να κάνετε αυτόν τον διαχωρισμό στο διαδικό και να μου πείτε, με βάση αυτά εδώ τα 4 bit καταλαβαίνω ότι το πλαίσιο που πρέπει να αναζητήσω την πληροφορία είναι το νούμερο 4. Το 0100 σημαίνει 4 στο δεκαδικό. Θα πάω στο πλαίσιο 4, δηλαδή θα πήγαινα σε αυτόν εδώ τον πίνακα, στο πλαίσιο 4, έστω ότι βρισκόταν κάπου εδώ, και θα κοίταζα την ετικέτα. Αυτό εδώ το σημείο δηλαδή θα κοίταζα πρώτο για να δω αν είναι αποθηκευμένο το μπλοκ που θέλω. Τι θα κοίταζα να βρω σε αυτό το σημείο? Την ετικέτα 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, αν είναι αποθηκευμένη εκεί. Αυτή την ετικέτα. Αν τη βρω, σημαίνει ότι, έχει έρθει το κατάλληλο μπλοκ στη θέση 4 και μπορώ να το προσπελάσω. Αν δεν έβρισκα την ετικέτα, δεν θα πήγαινα παρακάτω να κοιτάξω μέσα στο πλαίσιο, γιατί ουσιαστικά μιλάμε για άλλο μπλοκ. Και τι θα έπρεπε να κάνω? Να κάνω αντικατάσταση. Να διώξω κάποιο από τα πλαίσια να το πετάξω και στη θέση του να φέρω το μπλοκ που δεν το έχω ήδη έτοιμο στην κάση. Έστω λοιπόν ότι εδώ στην θέση 4 έβρισκα την ίδια ετικέτα, που σημαίνει ότι μπορούσα να πάω παρακάτω και να δω επιτέλους ποιο από τις λέξεις που εδώ είναι μόνο 2, δεν είναι όπως βλέπετε τόσες πολλές. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα είπαμε ότι μη ίσον 1, άρα έχω 2 λέξεις. Και επειδή το λιγότερο σημαντικό bit είναι 1, σημαίνει τη δεύτερη λέξη, το νούμερο 1, όχι το νούμερο 0, όχι τη λέξη νούμερο 0. Έτσι λοιπόν κάνω αυτόν τον διαχωρισμό. Αυτά περιγράφει και εδώ παρακάτω. Λέει επίσης στην τελευταία γραμμή ότι θα έπρεπε προφανώς να ελέγξω και αν το ψηφίο εγκυρότητας του label είναι 1. Όχι μόνο το label, αλλά και το ψηφίο εγκυρότητας. Γιατί μπορεί κατά τύχη να είχε αποθηκευμένο μέσα το label κάποια τιμή που να μου φαίνεται ότι είναι σωστή, αλλά να ήταν εξαιτίας του ότι έχει γίνει reset στο σύστημα και δεν έχουν μηδενιστεί οι αποθηκευμένες τιμές. Παράδειγμα μονοσήμαντης απεικόνησης. Δεύτερη διαφάνεια. Έστω ότι έχουμε διευθύνσεις 8 bit. Άλλο πράγμα τώρα. Πριν είχαμε 12 bits διευθύνσεις. Τώρα έστω ότι έχουμε 8 bit κάθε διεύθυνση. Με κρυφή μνήμη 8 πλαισίων. Και 2 λέξεις πάλι μέσα σε κάθε πλαίσιο. Το 2 λέξεις δεν έχει αλλάξει από πριν. Που σημαίνει το μη πόσο είναι, το πόσα bit, 1. Με 1 bit μόνο μπορώ να επιλέγω αν είναι 0 την πρώτη λέξη, αν είναι 1 τη δεύτερη λέξη μέσα στο ίδιο πλαίσιο. Τώρα, έχουμε 8 πλαίσια
Και αφού κάθε πλαίσιο έχει 2 λέξεις, πόσες συνολικά λέξεις έχει όλη η κρυφή μνήμη? Όχι 4, δεν διαιρούμε. 8 πλαίσια που κάθε πλαίσιο έχει 2 λέξεις. Άρα 16. 2 ή 8, 16 λοιπόν. Και έχουμε διευθύνσεις των 2 bit, των 8 bit. Για να βρούμε το κάπα και το νι πλην κάπα που είναι η ετικέτα που θέλαμε. Πόσο έχουμε. Το νι πρώτα απ' όλα μπορούμε να το βρούμε κατευθείαν, είναι το μέγεθος της διεύθυνσης πλην το μη, που το μη είναι 1. Άρα 7 bit είναι το νι. Δεν χρησιμοποιούμε όμως πουθενά το νι. Χρησιμοποιούμε το νι πλην κάπα, θυμηθείτε. Σας θυμίζω αυτό εδώ. Το μη ξέρουμε ότι είναι 1. Όλο αυτό εδώ είναι νι, άρα είναι 7 bit. Και το κάπα θα το βρούμε αν σκεφτούμε πόσα πλαίσια έχει η κρυφή μνήμη που μας είπε τώρα. Που μας είπε 8. Ποια η δύναμη του 2 μας κάνει 8? Το 3. Άρα, στη θέση του κάπα έχουμε 3 bit εδώ πέρα. Και ποια περισσεύουν? 7 πλην 3, 4. Άρα καταλήγουμε ότι η ετικέτα είναι 4 bit τώρα, 3 bit για την επιλογή του πλαισίου και 1 bit για τη λέξη μέσα στο πλαίσιο. Ας υποθέσουμε ότι αρχικά η κρυφή μνήμη είναι άδεια και θα χρησιμοποιηθεί στην επόμενη διαφάνεια ένας συμβολισμός που το ονομάζω έτσι όπως το βλέπετε εδώ, γιατί αυτός ο συμβολισμός υπήρχε στο βιβλίο του κυρίου Νικολού, που είναι ένα από τα προτινόμενα συγγράμματα αυτού του μαθήματος που σας έχω πει, ότι ή το δικό μου ή του κυρίου Νικολού, ή πάρτε τα εναλλάξ και διαβάστε και από τα δύο με κάποιο φίλο σας, ώστε να έχετε όλη την πληροφορία. Έτσι. Αλλιώς, δείτε τι καταλαβαίνετε από τις διαφάνειες και από τις σημειώσεις που έχετε κρατήσει και επιλέξτε με όποιο τρόπο θέλετε, ποιο από τα δύο συγγράμματα. Πάντως, σας διευκρινίζω ότι όλη η δεύτερη ενότητα είναι από το βιβλίο του κυρίου Νικολού, όπως και η τρίτη και η τέταρτη. Είναι όμως πολύ μικρότερες ενότητες σε σχέση με την πρώτη που ήταν από το δικό μου βιβλίο και την πέμπτη, αν θυμάμαι καλά, που είναι επίσης από το δικό μου βιβλίο. Και θα είναι η τελευταία μάλλον που θα κάνουμε. Τι σημαίνει λοιπόν αυτός ο συμβολισμός? Λέει ότι οι διευθύνσεις από χ έως ψ έχουν αποθηκευθεί στο πλαίσιο ζ. Θα το καταλάβετε αμέσως από κάτω αυτό τον συμβολισμό, όπου φαίνεται ένα παράδειγμα του αν είχαμε ζητήσει διαδοχικά αυτές τις διευθύνσεις να προσπελάσει ο επεξεργαστής μας. Αυτές που τις βλέπετε στο 10 εξαντικό στην αριστερή στήλη. Τι θα κάνουμε λοιπόν σύμφωνα με αυτά που σας είπα πριν? Παίρνοντας μία-μία τις διευθύνσεις, χωρίζουμε αφού τις μετατρέψουμε στο διαδικό σύστημα σε ομάδες των 4 bit για το label, για την ετικέτα, 3 bit για τον αριθμό πλαισίου και 1 bit για τη λέξη μέσα στο πλαίσιο. Το 93 γράφεται έτσι στο διαδικό. 1001 για το 9 και 0011 για το 3. Τι μας λέει λοιπόν αυτό εδώ? Να πάμε στο πλαίσιο 3 και να δούμε αν υπάρχει κάτι. Αφού το σύστημά μας ξεκινάει από εδώ, θα θεωρήσουμε ότι όλα τα 8 πλαίσια που μας είπε νωρίτερα ότι έχει το σύστημα είναι όλα άδεια. Είμαστε σε φάση reset και δεν έχει ξεκινήσει να χρησιμοποιείται τίποτα. Επομένως, δεν υπάρχει μεν το πλαίσιο, πρέπει να το φέρουμε από τη μνήμη και αυτό που βλέπετε εδώ, το ΑΠ ή εΠ σημαίνει επιτυχία ή αποτυχία. Επιτυχία είπαμε ότι στην ορολογία της ΚΑΣ το λέμε hit, αποτυχία το λέμε miss. Επειδή λοιπόν δεν έχει έρθει τίποτα ακόμα στην ΚΑΣ, έχουμε φυσικά αποτυχία για το πρώτο πράγμα που ζητάμε και τι έρχεται? Έρχεται το 92 και το 93 και αποθηκεύεται στο πλαίσιο 1. Πώς έχει βγει αυτή εδώ η αντιστοίχηση? Για προσέξτε παιδιά. Πρώτα απ' όλα για το πλαίσιο 1 έχουμε πάρει αυτά τα 3 bit, το 001. Αυτός είναι ο αριθμός πλαισίου. Αυτό δεν είπαμε πριν, ότι αυτά τα bit τα χωρίζουμε για να καταλάβουμε ποιον αριθμό πλαισίου θα αναζητήσουμε. Το νούμερο 1 λοιπόν πλαίσιο θα φορτωθεί με 2 λέξεις. Δεν είπαμε ότι κάθε πλαίσιο έχει 2 λέξεις? Θα αναρωτηθεί κάποιος γιατί πήρες το 92 και το 93 και όχι το 93 και το 94. Η απάντηση είναι απλή. Ότι
η πρώτη διεύθυνση σε αυτό το πλαίσιο θα είχε αριθμό λέξης 0 και όχι 1. Το 1 είναι η αμέσως επόμενη διεύθυνση, άρα το 93 είναι η δεύτερη διεύθυνση. Η πρώτη ήταν το 92, που ταιριάζει με αυτό το πλαίσιο. Αποθηκεύεται λοιπόν 92 και 93, που είναι το μπλοκ που φέραμε μη πι, βγαίνει από τη λέξη μπλοκ της κύριας μνήμης. Το μπλοκ με τις θέσεις 92 και 93 και αποθηκεύεται στο πι1. Εάν στην εξέταση σας έχω πει ότι σε κάθε πλαίσιο δεν αποθηκεύονται 2 λέξεις, αλλά για παράδειγμα 4 λέξεις. Ή για παράδειγμα το κάνω πιο σύνθετο, 16 λέξεις. Πρώτα απ' όλα θα ξέρατε ότι για αυτό το σημείο εδώ δεν θα είχαμε 1 bit, αλλά για να προσπελάσουμε μία από 16 λέξεις θα είχαμε 4 bit εδώ πέρα. Και εδώ δεν θα γράφαμε από κάτι μέχρι το επόμενό του, αλλά από μία τιμή μέχρι μία επόμενη που έχουν 16 θέσεις απόσταση. Από το 0 μέχρι το 15 θα λέγαμε, ας πούμε, αν ήταν το πρώτο πλαίσιο. Ή αν ήταν το δεύτερο θα λέγαμε το μπλοκ 16 μέχρι 31. Ή αν λέγαμε το τρίτο θα λέγαμε το μπλοκ 32 μέχρι 47 και ούτω καθεξής. Αυτός ο συμβολισμός έτσι διαβάζεται. Από έως. Ζητάμε στη συνέχεια τη θέση 80. Σπάει στο διαδικό, τα 3 bit που δηλώνουν αριθμό πλαισίου μας λένε το πλαίσιο 0. Πριν είχαμε πάει στο πλαίσιο 1. Το πλαίσιο 0 είναι αχρησιμοποιητό ακόμα. Δεν έχουν φορτώσει τίποτα. Αποτυχία, γιατί είναι η πρώτη φορά που το επισκεφτόμαστε. Φέρνουμε πια το 80 και το 81. Γιατί τώρα το 80 και το 81, γιατί το 80 ήταν η θέση 0. Άρα η επόμενη θέση που μπορεί να έχει να είναι 1 παραπάνω, που είναι το 81. Στην τρίτη ξαναζητάμε την 81, συνεχόμενα. Τι κάνει το σύστημα? Πάει στο πλαίσιο 0 και κοιτάει αν η ετικέτα είναι η ίδια. Μάλλον, συγγνώμη, εδώ πέρα δεν παίζει και τόσο ρόλο η ετικέτα, γιατί έχουμε μονοσήμαντη απεικόνηση. Γι' αυτό και δεν φαίνεται πουθενά η ετικέτα. Την ετικέτα σε αυτό το παράδειγμα θα δείτε ότι δεν τη χρησιμοποιούμε σχεδόν πουθενά. Το πλαίσιο 0 υπάρχει. Κοιτάμε απλά πάνω ότι έχει γίνει αντιστοίχηση 80 με 81. Μάλλον όχι, κακώς σας το είπα αυτό. Από την ετικέτα θα καταλάβει ότι βρίσκεται ήδη εδώ αυτό το πλαίσιο. Άρα έχουμε επιτυχία. Δεν χρειαζόμασταν κάτι άλλο. Και θα το βρούμε στο πλαίσιο 0 ξανά. Ζητάμε το 10, στο πλαίσιο 0 είναι, αλλά το πλαίσιο 0 γιατί βγάζει αποτυχία? Γιατί τώρα γίνεται σύγκριση της ετικέτας και βλέπουμε ότι στο πλαίσιο 0 δεν έχουμε την ίδια ετικέτα. Τώρα έχουμε ετικέτα στο πλαίσιο 0,0,0,1, ενώ η αποθηκευμένη είναι η 1,0,0,0 στο πλαίσιο 0. Επειδή δεν ταιριάζουν οι ετικέτες, γι' αυτό λέμε αποτυχία και φέρνουμε άλλο πράγμα τώρα στο πλαίσιο 0. Τη 10 και την 11 διεύθυνση. Πάμε παρακάτω, ζητάμε το πλαίσιο 6. Δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει, κανένα πρόβλημα. Οι διευθύνσεις είναι η F8 και η F9, 0 και 1 αντίστοιχα αν κάνετε τη μετατροπή, αποθηκεύονται στο πλαίσιο 6. Ζητάμε το πλαίσιο 2, δεν έχει χρησιμοποιηθεί, αποτυχία, το χρησιμοποιούμε πρώτη φορά εδώ, το φορτώνουμε. Ζητάμε το πλαίσιο 3, δεν έχει χρησιμοποιηθεί άλλη φορά, το φορτώνουμε. Δεν κάναμε τίποτα. Απλά αξιοποιήσαμε καινούρια πλαίσια που ήταν άδεια πριν. Εδώ ζητήσαμε πάλι το 3 και ελέγχουμε. Είναι οι ετικέτες ίδιες με το τελευταίο πλαίσιο 3 που είχαμε? Να, την τελευταία φορά που πήγαμε στο πλαίσιο 3. Τι ετικέτα είναι αποθηκευμένη? 0,011. Τι ετικέτα έχουμε τώρα? 0,011. Ναι, άρα βρίσκεται εδώ. Πράγματι το 37 που ζητήσαμε εδώ, το βλέπετε και από εδώ ότι είναι ήδη αποθηκευμένο στην κρυφή μνήμη. 0. Για να ψάξουμε προς τα πάνω. Να η τελευταία φορά που χρησιμοποιήσαμε το 0, που αποθηκεύσαμε κάτι στο 0. Ποια ετικέτα έχει αποθηκευτεί στο 0? Η 0,0,0,1. Εδώ έχουμε την ίδια ετικέτα. Ναι, γιατί θέλαμε τη θέση 11. Θα μπορούσαμε να το βρούμε και από εδώ. Στο πλαίσιο 0 ήταν το 10 έως 11. Είναι λοιπόν το 11 που ψάχνω μέσα. Επιτυχία. Ζητώ στο 5. Το 5 δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Φορτώνω αυτά εδώ τα νούμερα. Το βα μέχρι το ββ. Ζητώ μετά στο 2. Για να δω το 2 που πάει. Ψάχνω πάνω, βρίσκω εδώ.
Τι ετικέτα είχε το 2? 1001. 1001. Συμφωνεί η ετικέτα. Άρα υπάρχει πράγματι το 94, θα το βρείτε ότι ήταν εδώ πέρα αποθηκευμένο. Άρα υπάρχει στην κρυφή μνήμη. Και μια τελευταία αποτυχία στο 000 και εν πάση περιπτώσει μετά μπορούμε να πούμε ότι μετά από αυτή τη ζήτηση των διευθύνσεων κάθε πλαίσιο της κρυφής μνήμης έχει την εξής αντιστοίχηση. Αυτό εδώ. Είναι κάτι που μπορεί να σας ζητηθεί σαν β' ερώτημα, να μου δείξετε τα βήματα όπως ήταν ο προηγούμενος πίνακας και να μου πείτε στο τέλος ποια αντιστοίχηση έχει μείνει στα πλαίσια. Τι θα λέγατε? Πας στην προηγούμενη διαφάνεια στον πίνακα και παίρνεις ένα-ένα τα πλαίσια. Λες, το πλαίσιο 0. Πότε το χρησιμοποίησα τελευταία φορά? Εδώ. Ποιες τιμές έχει αποθηκεύσει α0 μέχρι α1. Δεν με ενδιαφέρει αν πριν το π0 είχε τη 10 μέχρι 11, την 80 μέχρι 81. Αυτές χάθηκαν. Η τελευταία αντιστοίχηση είναι το α0 μέχρι α1. Λέγε Τζένι. Κύριε, μπερδεύτηκα λίγο γιατί στο πρώτο μπλοκ που μας δείξατε έχει τον αριθμό 93. Μάλιστα. Και δίπλα στην τελευταία στιγμή γράφεται από το 92 μέχρι το 93, ενώ σε όλα τα υπόλοιπα βάζετε πρώτα το... Ναι, πρόσεξε. Σας είπα ότι δεν είναι πρώτο και δεύτερο. Όποιο βρεις εδώ είναι πρώτο συν το επόμενό του. Έχει να κάνει με το τελευταίο ψηφίο. Εδώ το τελευταίο ψηφίο ήταν 1, που σημαίνει ότι η προηγούμενη λέξη που έχει αποθηκευθεί στο ίδιο μπλοκ είναι αυτή που είχε 0, που είναι ένα λιγότερο. Γι' αυτό είναι το 92. Για να πάμε λοιπόν από αυτή τη διαφάνεια, είδαμε το π0. Το π1 να δούμε τι είναι το τελευταίο που έχει αποθηκεύσει. Ξεκινάμε από κάτω και ψάχνουμε για π1. Να το π1. Και δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε. Ποιες τιμές έχει? 92 έως 93. Σωστά. Το π2 μας λέει 94 έως 95. Γιατί το π2, να το, τελευταία φορά που το προσπελάσαμε, έφερε την 94 έως 95 στην κρυφή μνήμη. Και ούτω καθεξής, να μην κάνω και τα υπόλοιπα τρία, νομίζω ότι είναι σαφές το πώς στο τέλος βρίσκουμε ποια μπλοκ έχουν αντιστοιχηθεί στα πλαίσια της κρυφής μνήμης. Θα δούμε και παραπλήσια ούτως ή άλλως παραδείγματα παρακάτω για τους άλλους τρόπους αντιστοίχησης. Για να πάμε λίγο παρακάτω. Οργάνωση πλήρους συσχέτισης. Εδώ είπαμε ότι κάθε μπλοκ μπορεί να αποθηκευθεί σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Η διεύθυνση δεν χωρίζεται τώρα σε 3 τμήματα, αλλά σε 2. Ένα που είναι τα νη bit της ετικέτας και τα μη bit που είναι ποια λέξη μέσα στο πλαίσιο. Πουθενά δεν φαίνεται ο αριθμός πλαισίου. Τι κάνουμε λοιπόν? Χρησιμοποιούμε ένα βοηθητικό πίνακα, ένα lookup table, ένα πίνακα αναζήτησης, που αντιστοιχίζει ετικέτα σε οποιοδήποτε αριθμό πλαισίου. Και πώς γίνεται η αντιστοίχηση ουσιαστικά? Καταρχάς γίνεται π.χ. με έναν αύξον αριθμό, τα παίρνουμε με τη σειρά τα πλαίσια. Ποιο πλαίσιο είναι ελεύθερο? Έχουμε χρησιμοποιήσει τα δύο πρώτα, το νούμερο 0 και το νούμερο 1. Θα πάμε στο νούμερο 3, στο νούμερο 2. Έχουμε χρησιμοποιήσει το νούμερο 2 και χρειαζόμαστε κάτι καινούριο. Θα πάμε στο νούμερο 3. Το ζήτημα, παιδιά, εδώ, το πιο πολύπλοκο, είναι αφού γεμίσεις όλα τα πλαίσια, ποια μέθοδο θα ακολουθήσεις για να διώξεις κάποιο αν τα έχεις γεμίσει και πρέπει να τα αντικαταστήσεις. Εκεί θα δούμε ότι είναι όλη η δυσκολία. Προς το παρόν, ας δούμε λίγο παρακάτω, όπως πάνε σύμφωνα με τις διαφάνειες. Παράδειγμα πλήρους συσχέτισης. Τι βλέπουμε εδώ? Ένα πλαίσιο αντιστοιχισμένο με μία ολόκληρη ετικέτα, χωρίς να έχει καμία λογική συνεπαγωγή το πώς πήγε αυτή η ετικέτα σε αυτό. Σας είπα για παράδειγμα ότι μπορεί να ξεκινήσει το σύστημα και να γεμίζει τα πλαίσια με τη σειρά. Στη θέση του πλαισίου 1, μια άλλη ετικέτα, τελείως διαφορετική. Στα πλαίσια του σημείου 2, μια άλλη. Βλέπετε ότι δεν ανεβαίνουν με κάποια αύξουσα σειρά το πώς έχει γίνει η αντιστοίχηση, είναι τυχαία η περίπτωση αυτή. Τι είχαμε εδώ πέρα? Είχαμε διευθύνσεις των 10 bit, εκ των οποίων τα 8 περισσότερο σημαντικά ήταν ο αριθμός της ετικέτας
Και το 2 λιγότερο σημαντικά επιλέγουν μία από τις 4 λέξεις. 2 στο τετράγωνο μου κάνει 4. 4 λέξεις λοιπόν είχε κάθε μία από αυτή τη θέση. Έστω λοιπόν τώρα ότι μας δίνεται αυτός ο πίνακας και μας ζητείτε να βρούμε τα περιεχόμενα της διεύθυνσης. 0, σας τη γράφω στον πίνακα. Για δείτε αυτήν εδώ τη διεύθυνση. Την οποία δε σημειωτέων θα μπορούσα να σας είχα δώσει φωτοτυπία τον πίνακα αυτό έτοιμο για να σας κάνω μια τέτοια ερώτηση και αυτήν εδώ την διεύθυνση να σας την δώσω στο 16δικό σύστημα. Στο 16δικό σύστημα θα σας την είχα δώσει ως 2, 7, 9 του 16δικού με ένα H στο τέλος για να καταλαβαίνετε ότι μιλάω για 16δικό σύστημα. Το 9 είναι το 1001, το 7 είναι το 0111 και το 2 είναι το, συγγνώμη όχι 2, 1, 179 είναι το 179. Ανεξαρτήτως του πώς χώρισα σε τετράδες για να βγάλω τα νούμερα αυτά, έχω άλλη ομαδοποίηση για να βγάλω τα 2 λιγότερο σημαντικά ψηφία και τα ψηφία της διεύθυνσης. Για τα λιγότερο σημαντικά έχω αυτό εδώ και για τα της ετικέτας αυτά εδώ. Τι θα κάνω λοιπόν? Θα πάρω τα ψηφία της ετικέτας 0101, 1110, πού την βρίσκω αυτή, ψάχνω με βάση αυτό, εδώ. Από την αντιστοίχηση καταλαβαίνω στην πλήρη συσχέτιση ότι σε ποιο πλαίσιο πρέπει να πάω, στο 1. Είμαι ήδη στο 1 ούτως ή άλλως αν πάω σε αυτή τη θέση του πίνακα, έτσι. Και τι κάνω, ποια από τις 4 λέξεις θα διαλέξω, αφού η τιμή είναι 0,1. Τη λέξη 1. Νούμερο 1. Άρα το αποτέλεσμα που πρέπει να μου δώσετε είναι το 1010, ότι αυτό θα διαβαστεί αν πάω να προσπελάσω την διεύθυνση 179 του 16δικού στην κρυφή μνήμη. Μια και έχω έτοιμο τον πίνακα, κάνω άλλο ένα παράδειγμα ακόμα για να το συνηθίσετε. Έστω ότι θέλω να προσπελάσω τη διεύθυνση 3 του 16δικού. Το 3 πώς γράφεται σε 10 bit ανάπτυξη. 1-1 και όλα τα άλλα 0. Μάλλον εδώ τελειώνει. Ή ένα ακόμα ψηφίο. Τώρα θα το δούμε. Τα 2 λιγότερα μου λένε τη λέξη μέσα στο πλαίσιο. Τα 8 σημαντικότερα, που είναι όλα 0, μου λένε την ετικέτα. Η ετικέτα, λοιπόν, ψάχνοντας πάλι σε αυτό το πίνακα, βρίσκω ότι βρίσκεται εδώ. Σε αυτή τη γραμμή, λοιπόν, του πίνακα, πάω στη θέση 3 τώρα, που είναι το 1-1 του διαδικού, και βρίσκω ποια είναι τα περιεχόμενα της θέσης, άρα μιλάμε για το 0-0-0-1 σαν περιεχόμενα. Και πάμε σε ένα παρόμοιο παράδειγμα, για τον άλλο τύπο μνήμης που είναι σας λέει και κάποια άλλα παραδείγματα εδώ, δεν έχει τόσο σημασία, το ίδιο με τα 2 που σας έκανα είναι και αυτό. Πάμε στον κάπα τρόπον συνόλου συσχέτισης, set associative K-way, και βλέπουμε ότι πάλι έχουμε 3 πεδία στα οποία σπάει μια διεύθυνση, μόνο που τώρα τα κάπα bit δεν επιλέγουν, παιδιά, έναν αριθμό πλαισίου. Επιλέγουν έναν αριθμό συνόλου πλαισίων. Δηλαδή τα πλαίσια τα έχουμε ομαδοποιήσει σε σύνολα των κάπα πλαισίων και έχουμε δώσει αύξοντες αριθμούς σε αυτά τα σύνολα. Δηλαδή φανταστείτε ότι έχω, για παράδειγμα,
Για να το δούμε, χωρίς να δω παρακάτω το παράδειγμα που σας έχει εδώ, σαν ένα έξτρα παράδειγμα, πριν πάμε παρακάτω να σκεφτούμε πώς δουλεύει αυτό. Έστω ότι έχουμε μία κρυφή μνήμη 32 πλαισίων, όπου κάθε πλαίσιο έχει 2 λέξεις μάλλον να το κάνω 4 λέξεις ανά πλαίσιο και κάθε σύνολο έχει, ας πούμε, 2 πλαίσια ανά σύνολο. 2 πλαίσια ανά σύνολο. Το ερώτημα είναι πόσα σύνολα έχω καταρχάς. Αφού έχω 32 πλαίσια, 32 δια 2 μου κάνουν 16 σύνολα. Για να επιλέξω λοιπόν ένα από τα 16 σύνολα χρειάζομαι 4 bit. Επομένως εδώ το k θα είναι 4 που μας δίνει 2 στην τετάρτη ίσον 16 σύνολα αυτή τη φορά, όχι πλαίσια, σύνολα. 16 σύνολα επί 2 πλαίσια, να τα 32. Και κάθε πλαίσιο έχει 4 λέξεις. 4 επί 32 πλαίσια, άρα σημαίνει ότι συνολικά, αν σας ρώταγα πόσες λέξεις συνολικά έχει αυτή η μνήμη ΚΑΣ, θα λέγατε 4 επί 32, που μου κάνει 128. 128, λοιπόν, λέξεις συνολικά. Τα μη bit επιλέγουν μία λέξη από αυτές που έχει ένα πλαίσιο. Άρα, μία από τις 4 κατά συνέπεια, το μη είναι 2. 2 bit θέλω για να επιλέξω ένα από 4 πράγματα. Τι μένει? Η ετικέτα που είναι νη πλην κάπα. Αφού είπαμε ότι έχω 128 λέξεις συνολικά, πόσα bit είναι όλη η διεύθυνση, μάλλον συγγνώμη, αυτό άκυρο είναι το μέγεθος της μνήμης CAS. Δεν είναι της μνήμης της κύριας, επομένως δεν παίζει ρόλο δεν μπορώ να βγάλω ακόμα το νη πλην κάπα, πρέπει να σας πω, να σας δώσω σαν δεδομένο, ότι έστω ότι η διευθύνσεις κύριας μνήμης είναι των 10 bit, ας πούμε. 10 bit διευθύνσεις κύριας μνήμης. 10 πλην 2 είναι το νη. Δηλαδή, τα 10 bit της διεύθυνσης πλην τα 2, πώς τα λένε, πλην τα 2 λιγότερο σημαντικά που καθορίζουν αυτό εδώ, τη λέξη μέσα στο πλαίσιο, είναι το νη. Άρα το νη ισούται με 8. Το κάπα το βρήκαμε 4. Άρα τι μένει για την ετικέτα? Νη πλην κάπα. Άρα η ετικέτα έχει νη πλην κάπα, είναι 8 μείον 4, είναι 4 bit. Για το νη πλην κάπα. Ποια άλλα 4? Έχουμε 4 bit για την ετικέτα, 4 bit για το σύνολο και 2 για τη λέξη μέσα στο σύνολο. Για προσέξτε τώρα λοιπόν πώς θα γίνει μία αντιστοίχηση. Έστω ότι μας δίνεται μία 10-bit διεύθυνση. Μία 10-bit διεύθυνση. Γράφω μία 10-bit διεύθυνση στην τύχη. Ορίστε. Με βάση τα 2 τελευταία bit γνωρίζω ότι ψάχνω τη νούμερο 1 λέξη μέσα στο τελικό πλαίσιο που θα βρω την πληροφορία μου. Με βάση τα 4 επόμενα θα πάω στο σύνολο. Όχι στο πλαίσιο, στο σύνολο. Ποιο σύνολο? Το σύνολο είναι το σύνολο νούμερο 5. Το σύνολο νούμερο 5 όμως είπαμε ότι έχει 2 πλαίσια μέσα του. Το πλαίσιο 0 και το πλαίσιο 1 που δεν φαίνονται πουθενά στη διεύθυνση. Σε ποιο από τα 2 πλαίσια θα πάω? Η απάντηση είναι ότι πρώτα απ' όλα θα πάω στο 5 μόνο αν συμφωνεί και η ετικέτα που είναι αποθηκευμένη στο πλαίσιο νούμερο 5. Και από εκεί και πέρα θα δω ποιο από τα 2 πλαίσια που έχει το σύνολο αυτό
έχει την πληροφορία που θέλω ή είναι ελεύθερο, εν πάση περιπτώσει, για να φέρω αυτή την πληροφορία. Για να το δούμε αυτό, παιδιά, με παράδειγμα, όπως βρίσκεται σε διαφάνεια με βάση αυτά που σας είπα τώρα. Δείτε κι άλλο ένα παράδειγμα. Έχουμε διεύθυνση που είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6 για την ετικέτα, 4 για το σύνολο, 10, συν 2 για τη λέξη μέσα στο πλαίσιο. 12. 12 bit διεύθυνση λοιπόν έχει εδώ πέρα, όχι τη 10 bit που σας έκανα εγώ στο πρώτο παράδειγμα. Και λέει, έστω ότι έχουμε 4 bit για την επιλογή συνόλου, άρα έχουμε 16 σύνολα, 2 bit για την επιλογή λέξης μέσα στο πλαίσιο, άρα έχουμε 4 λέξεις σε κάθε πλαίσιο, και νη 10, που σημαίνει ότι νη πλην κάπα 6 bit θα μένουν για την ετικέτα. Εξετάζεται το σύνολο νούμερο 11. Πώς βγήκε το 11, το 1, 0, 1, 1 μου κάνει 11 στο δεκαδικό. Άρα αυτό το σύνολο εξέτασα. Αν σε κάποιο πλαίσιο έχει αντιστοιχηθεί ετικέτα 1, 0, 0, 1, 0, τότε υπάρχει πληροφορία αυτή. Με άλλα λόγια, διορθώστε λίγο αυτό που είπα πριν, το ότι η ετικέτα αντιστοιχίζεται στο σύνολο. Όχι, δεν αντιστοιχίζεται στο σύνολο. Διαφορετική ετικέτα μπορεί να αντιστοιχηθεί σε καθένα από τα πλαίσια του συνόλου. Εάν δεν βρεθεί η ετικέτα, τότε πρέπει το αντίστοιχο πλαίσιο να αντιγραφεί από την κύρια μνήμη αντικαθιστώντας ένα κατάλληλο. Το κατάλληλο το έχω μέσα σε εισαγωγικά, γιατί εδώ μπαίνουν οι αλγόριθμοι αντικατάστασης, που είναι δύο οι βασικότεροι. Είναι ή ο FIFO αλγόριθμος, που σημαίνει ότι από τα δύο πλαίσια που μπορεί να είχε κάθε σύνολο, διαλέγω το παλιότερο, αυτό που μπήκε παλιότερα, με τη σειρά που ήρθαν τα δύο πλαίσια, ή ο least recently used, που κάνει κάποια στατιστική επεξεργασία. Διαλέγει όχι το παλιότερο πλαίσιο που ήρθε, αλλά το πλαίσιο που έχει πιο πολλή ώρα να χρησιμοποιηθεί. Αυτό σημαίνει least recently used. Για να δούμε η στρατηγική αντικατάστασης. Λοιπόν, το είπαμε, το least recently used και το first in, first out. Υπάρχει και τρίτη επιλογή. Διάλεξε, παίξε στα ζάρια. Ποιο από τα δύο θα αντικαταστήσεις. Μπορεί μερικές φορές να δώσει καλύτερα αποτελέσματα. Και η τυχαία επιλογή. Το πλεονέκτημα της τυχαίας επιλογής είναι ότι είναι το πιο εύκολα υλοποιήσιμο σε hardware. Οι άλλες τεχνικές απαιτούν να υπάρχει αποθηκευμένη πληροφορία για να ξέρουμε ποιο ήταν αυτό που ήρθε πρώτο στη FIFO αντικατάσταση ή ποιο είναι αυτό που έχει πιο πολλή ώρα να χρησιμοποιηθεί στην LRU αντικατάσταση. Καλύτερο ποσοστό επιτυχίας από διάφορες μετρήσεις που έχουν γίνει, στατιστικές, παρουσιάζει η least recently used σε σχέση με την τυχαία και στη χειρότερη θέση βρίσκεται η FIFO. Ασχέτως αν σε κάποια πολύ απλά παραδείγματα που θα κάνουμε, μπορεί να μην βρείτε να επιβεβαιώνεται αυτή η αντιστοιχία. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα για να κλείσουμε με το παράδειγμα αυτό και να αφήσουμε κάποια άλλα ζητήματα για το επόμενο μάθημα. Ας πάρουμε λοιπόν μια κρυφή μνήμη με οργάνωση δύο τρόπων συνόλου συσχέτισης, που σημαίνει ότι έχουμε δύο πλαίσια σε κάθε σύνολο, αποτελούμενοι από 8 πλαίσια και 2 λέξεις ανά πλαίσιο. Θα υπάρχουν 4 σύνολα, αφού είπαμε ότι έχουμε 2 τρόπων συσχέτισης. Αυτό, παιδιά, μην περιμένετε να σας το πω στην εκφώνηση. Αν σας πω 2 τρόπων συνόλου συσχέτιση, ξέρετε ότι έχουμε 2 πλαίσια ανά σύνολο. Αν σας πω 4 τρόπων συνόλου συσχέτισης, ξέρετε ότι έχουμε 4 πλαίσια ανά σύνολο. Αν σας πω 16 τρόπων συσχέτισης, 16 πλαίσια ανά σύνολο. 2 λοιπόν πλαίσια ανά σύνολο. Αφού συνολικά έχουμε 8, τα 8 πλαίσια δια 2 μας φτιάχνουν 4 σύνολα συνολικά. Θα υπάρχουν 4 σύνολα των 2 πλαισίων. Στους επόμενους πίνακες παρουσιάζεται η προσπέλαση συγκεκριμένων διευθύνσεων, είτε με FIFO είτε με LRU. Θα δούμε τα 2 αυτά παραδείγματα. Για δείτε λοιπόν εδώ πέρα. Ζητείτε αυτή εδώ η διεύθυνση. Θα τις δούμε ενδεικτικά, δεν χρειάζεται να τις δούμε, ή μπορεί να σας κάνω και επανάληψη πιο αναλυτικά με άλλο δικό μου παράδειγμα στο επόμενο μάθημα για να τα συνεχίσετε, επειδή μπαίνουν και στις εξετάσεις πολύ συχνά αυτά. Ζητείτε η διεύθυνση 80. Σπάμε τη διεύθυνση στον αριθμό συνόλου
στη λέξη μέσα στο σύνολο και στην ετικέτα. Μιλάμε για το σύνολο 0. Βλέπετε εδώ ότι δεν αντιστοιχίζεται το block σε π, που ήταν το πλαίσιο, αλλά σε σύνολο, που ήταν το σίγμα. Στο σίγμα 0, λοιπόν, πού βρέθηκε το 0 από αυτά τα 2 bit, 0, 0. Στο σύνολο 0, λοιπόν, πήγε το block 80 και 81. Μην με ρωτήσετε γιατί το 80 και 81 και όχι το 80 και 79, γιατί ξεκινήσαμε από το 0 και η επόμενη διεύθυνση που θα μπορούσε να έχει αποθηκευτεί ήταν η 1. Έρχεται μετά η 42. Σε ποιο? Στο σύνολο 1. Κανένα πρόβλημα, ακόμα δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Προσέξτε, ποιο πλαίσιο από τα δύο πάμε, αφού κάθε σύνολο έχει δύο πλαίσια? Το πρώτο, με τη σειρά τα παίρνουμε. Άδειο ήταν το πλαίσιο 0, στο πρώτο του συνόλου 0 και στο πρώτο του συνόλου 1 πήγαμε. Όταν ξαναζητείτε για το σύνολο 0, εφόσον από την ετικέτα βλέπουμε ότι δεν συμφωνεί με την προηγούμενη ετικέτα, λέμε, ωραία, δεν θα το βρούμε στο πλαίσιο 0, αλλά μας είναι ελεύθερο το πλαίσιο 1 ακόμα. Άρα βάζουμε στο πλαίσιο 1 αυτήν εδώ, αυτό το μπλοκ. Μας ζητείτε μετά για το 1, δεν συμφωνεί η ετικέτα, συγγνώμη, αυτό το α είναι κατά λάθος έχει μπει, 0 ή 1 πρέπει να είναι, δεν υπάρχει τέτοια τιμή. 1, 1, 0, 0, 0 ας πούμε, που όπως και να έχει είναι διαφορετικό από το 0, 1, 0, 0, 0. Δεν συμφωνούν οι ετικέτες, αλλά υπάρχει ελεύθερο το πλαίσιο 1 στο σύνολο 1. Το βάζουμε εδώ. Ζητούμε πάλι από το πλαίσιο 0, αλλά με ετικέτα που υπάρχει αυτή τη φορά. Και πού υπάρχει? Υπάρχει στο πλαίσιο 0. Άρα έχουμε επιτυχία. Δεν χρειάζεται να μεταφέρουμε ούτε να αντικαταστήσουμε κάτι. Ζητείτε μετά από το πλαίσιο 3, από το σύνολο 3, συγγνώμη, δεν έχει χρησιμοποιηθεί τίποτα από το σύνολο 3, παίρνουμε το πλαίσιο 0. Ζητείτε από το πλαίσιο 0, από το σύνολο 0, συγγνώμη πάλι, αλλά με μία ετικέτα που δεν υπάρχει πουθενά. Ούτε στο πλαίσιο 0, ούτε στο πλαίσιο 1. Και τώρα το έχουμε γεμίσει το σύνολο 0. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αντικαταστήσουμε κάτι. Με ποιο κριτήριο αντικαθιστούμε? Εφόσον μιλάμε για FIFO, με αυτό που μπήκε πρώτο. Ποιο είναι το πρώτο? Να το. Αυτό εδώ είχε μπει στο σύνολο 0 πρώτο. Το πλαίσιο 1. Το πλαίσιο 0, συγγνώμη. Αυτό αντικαθιστούμε εδώ. Ζητείτε κάτι στο πλαίσιο 3. Ναι. Δεν έχει χρησιμοποιηθεί όμως στο σύνολο 3, δεν έχει χρησιμοποιηθεί το πλαίσιο 1, το πάμε στο πλαίσιο 1 του σύνολου 3. Κανένα πρόβλημα. Ζητάμε από το σύνολο 0 πάλι, με ετικέτα αυτήν εδώ. 0, 1, 0, 1. Στο σύνολο 0, τι έχουμε στο σύνολο 0? Να η ετικέτα. Ταιριάζει με αυτό που έφερα την προηγούμενη φορά. Άρα έχω επιτυχία απλά, δεν χρειάζεται να αντικαταστήσω τίποτα άλλο. Ζητάμε από το σύνολο 1, μάλλον αυτό είπα τώρα, ναι. Ζητάμε από το σύνολο 0 με μία ετικέτα που υπάρχει. Σε ποιο πλαίσιο υπάρχει αυτή η ετικέτα, η 0, 1, 0, 1, 1. Να την, πλαίσιο σύνολο 0, να το, στο πλαίσιο 0 του συνόλου 1. Και τέλος, αποτυχία. Γιατί δεν υπήρχε στο σύνολο 1, το αντικατέστησα. Μετά την αρχικοποίηση, πόσες αντικαταστάσεις χρειάστηκε να κάνω σε αυτή την περίπτωση? Χρειάστηκε εδώ, μάλλον εδώ δεν υπήρχε το σίγμα 3, εδώ, 1, 2, όχι, ούτε εδώ, 1, 2, 3. 3 αντικαταστάσεις που δεν οφείλονταν στο ότι απλά δεν υπήρχε το πλαίσιο και το έφερα σε ένα άδειο. Απλά αντικαταστάσεις με collision, που έψαχνα κάτι, ήταν γεμάτα τα πλαίσια και έπρεπε κάποιον να αντικαταστήσω. Αντικαταστάσεις λοιπόν. 3 χρειάστηκαν εδώ. Τα ίδια νούμερα, παιδιά, αν τα δούμε με λάθος διαφάνεια αυτή εδώ, είναι η LRU. Στις διαφάνειες που μπορεί να βρείτε στο ίντερνετ αργότερα, υπάρχει η LRU και όχι η FIFO, replacement. Τι αλλάζει μόνο εδώ? Σας δείχνω μόνο το σημείο που αλλάζει. Τα υπόλοιπα δεν έχουν διαφορά με αυτό που περιέγραψα αναλυτικότερα πριν. Κοιτάξτε το σημείο που ζητώ από το σίγμα 0. Σίγμα 0 εδώ, αυτή τη φορά δεν κοιτάω ποιο μπήκε πρώτο, αλλά ποιο έχω από το σύνολο 0, πιο πολλή ώρα να προσπελάσω. Σύνολο 0 χρειάστηκα εδώ, χρειάστηκα εδώ. Ποιο είχα πιο πολλή ώρα? Αυτό.
Άρα αυτό αντικαθιστώ. Όλος τυχαίως το ίδιο είχα κάνει και στη FIFO αντικατάσταση. Δεν παίζει ρόλο όμως, απλά εδώ τυχαίνει και η LRU να βρίσκει ότι το πλαίσιο 0 του συνόλου 0 έχει πιο πολλή ώρα να χρησιμοποιηθεί. Τι ζητάω μετά? Για κοιτάξτε εδώ. Εδώ μετά ζητάω σίγμα 0 πάλι, σύνολο 0, αλλά αυτή τη φορά δεν αντικαθιστώ, μάλλον θα μπορούσα να αντικαταστήσω αυτό εδώ. Γιατί όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά το πλαίσιο 1 έχω πιο πολλή ώρα να προσπελάσω. Το πλαίσιο 0 το προσπέλασα εδώ και το αντικατέστησα. Το πλαίσιο 1 έχω πιο πολλή ώρα. Αυτό λοιπόν αντικαθιστώ εδώ. Στο σύνολο 3, καμία σχέση, βρήκα απλά άδειο το πλαίσιο 1, το έβαλα εδώ. Ξανά πάλι σύνολο 0. Επιτυχία όμως αυτή τη φορά, γιατί βλέπετε ότι υπάρχει στο πλαίσιο 1. Ξανά, μάλλον όχι, σύνολο 0 δεν έχει, έχει ξανά πάλι με τρίτη επιτυχία ακόμα πιο κάτω, έχουμε όμως σίγμα 1. Και αυτή τη φορά το σίγμα 1 αντικαθιστά αυτό εδώ, που είναι εκείνο που έχει πιο πολλή ώρα να προσπελαστεί. Όχι αυτό εδώ που προσπελάστηκε πρόσφατα σχετικά. Αυτό ίσως το παράδειγμα, παιδιά, δεν είναι το ίδιο πρώτα απ' όλα, τα νούμερα δεν είναι τα ίδια με αυτά που είχαμε πριν, αλλά τυχαίνει αν δείτε, και ίσως γι' αυτό να έχει παραμείνει και το όνομα FIFO που γράφω εκεί πέρα πάνω, τυχαίνει να είναι οι ίδιες οι αντικαταστάσεις και με τη FIFO και με την LRU. Θα αφήσουμε, μια και έχει περάσει η ώρα, το παράδειγμα μιας καθαρής LRU σαν πρώτο παράδειγμα για να δούμε στο επόμενο μάθημα, πριν τελειώσουμε αυτή την ενότητα.